Εγώ έχω να πω το εξής, Κόκοτα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είναι ένας διαγωνισμός αρκετά δύσκολος και μεγάλος, ένας μαραθώνιος με ρυθμούς για κατοστάρι, που λέει και ο Σωτήρης. Είναι πάρα πολύ βασικό, γιατί είναι κινητήριος δύναμη αυτοί που έρχονται να έχουν ένα όνειρο. Είτε να κερδίσουν το διαγωνισμό, είτε βγαίνοντας από το διαγωνισμό να κάνουν πράγματα, έχοντας φτιάξει έτσι, έχοντας φανταστεί τι θα θέλαν να κάνουν σε αυτό το χώρο, ή πράγματα παρεμφερεί. Εσύ λοιπόν είσαι ένα τέτοιο παράδειγμα. Έχεις φανταστεί τι θες να κάνεις. Μην παρεξηγηθώ τώρα, γιατί περνάω και από τη Λαμία συχνά πυκνά. Νιώθεις ότι δεν σε χωράει η Λαμία και θες να κάνεις πιο μεγάλα πράγματα. Όχι, ούτε αυτό να παρεξηγηθεί που είπα. Απλά εντάξει. Εσύ είσαι από εκεί, δεν θα σε παρεξηγήσουν. Εγώ δεν είμαι από εκεί για να με παρεξηγήσουν. Ναι. Κατάλαβες τι λέω. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι για εμάς είναι πάρα πολύ σημαντικό να βλέπουμε κόσμο ο οποίος έχει φανταστεί τι μπορεί να κερδίσει από το MasterChef. Όχι μόνο το τίτλο και τα 50.000, που φαντάζομαι για σένα είναι στόχος, αλλά και τι άλλο μπορείς να εισπράξεις από όλη τη διαδικασία. Αν συμφωνεί και ο Σωτήρης και ο Πάνος, δηλαδή παίρνω και λίγο πρωτοβουλία, για μένα θα είναι η πιο ευχάριστη λευκή ποδιά το εισιτήριο κατευθείαν για το σπίτι που δίνω σε παίκτη. Θέλω πάρα πολύ να σε δω μέσα στο διαγωνισμό και ο διαγωνισμός να σου δώσει την ευκαιρία να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Συμφωνούμε? Απόλυτα. Αν συμφωνεί και ο ίδιος. Συμφωνείς? Πάρα πολύ. Πραγματικά, δεν μπορούσε να μου πει κάτι καλύτερο, κύριος Κουτσόπουλος. Πάρε και φορά. Το έχεις φανταστεί κάπως έτσι? Σεφ, η αλήθεια είναι ότι δεν το είχα φανταστεί έτσι. Άκουσα πάρα πολύ ωραία λόγια. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από αυτό. Και θα δώσω τον καλύτερό μου αυτό, τουλάχιστον να τιμήσω την επιλογή που κάνατε. Τι είχες φανταστεί δηλαδή? Εντάξει, δεν είχα φανταστεί ότι θα περάσω με τρία ναι και wow, ας πούμε, ότι θέλω τέτοιους ανθρώπους κλπ. Είχα φανταστεί ότι υπήρχε και η περίπτωση της μαύρης και η περίπτωση του όχι. Εγώ είμαι μαύρη. Εσείς είστε όχι. Όχι μαύρη, άσπρη μάλλον. Ναι. Κόκοτας, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθες. Πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ, σεφ. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Τα λέμε. Κατευθείαν κουζίνα τώρα. Εννοείται. Γεια σας. Τα λέμε. Πήραμε λευκή ποδιά, μπραδέρ. Μπιλ, δεν μπορώ να το πιστέψω. Αλήθεια. Κοντιζάς, πώς είναι? Τι να σου πω τώρα, ρε Μπιλ, τι να σου πω? Ο Κουτσόπουλος. Ρε φίλε, όπως το βλέπεις στην τηλεόραση είναι ακριβώς. Πάρε τη γιαγιά να της το πεις και τη μαμά και όλους. Είναι ίσως η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου.